Τι έλα εδώ, πάρ' το. Έλα ρε. Πατήσε το κουμπί. Τι θα πατάω, αυτό θα πατάω συνέχεια που λέει πάψη, τα πάνω. Ναι, εσύ εδώ το πετάς, ναι. Ναι, εντάξει, πατάω μέσα. Όχι τώρα, θα ξεκινήσετε. Πάμε, ξεκινάμε λίγο εδώ πέρα. Τράβα τώρα, θα κάνω κάτι. Και μένα εδώ. Εγώ, όχι κοιτώ. Έτσι εγώ, όχι κοιτώ. Ναι, πάμε, εδώ. Αγάπη, τραβά. Πάμε να κοιμάσαι, να κοιμάσαι. Παραλίγο να πέσεις, Άσε πάτε. Μαλάκα είναι. Δεν έχω παραφρένα. Τραβά. Παραλίγο να πέσεις με αυτό το μότρο. Τι θα βάζει, ρε. Παύλο, δεν έχω παραφρένα. Δεν είναι αυτή να πέσεις πάνω. Πάτε, ρε. Τι, ρε. Μπράβο, τώρα. Πόσο κιλάει. Τραβάει. Φάει. Γυρίζει πίσω. Πού είναι τώρα. Δεν ξέρω εγώ. Δεν πειράζει. Εντάξει, μου. Πάτα φάσες. Πώς θα το ονομάσουμε στο ίντερνετ. Δεν ξέρω, με ρωτάς. Επικίνδυνη αποστολή. Θα κάνω το που φτιάχνουμε. Πώς σου βγάλω να πιάνει, μωρέ, μαλακή είσαι. Ανέβα εδώ. Το δικό μου και έφυγε. Λοιπόν, τώρα πέσει δύο. Τρώγω εγώ πίσω. Για το τρέχω. Άσε να χτυπήσεις. Πρέπει να το δεις. Φοβάσαι πες, ρε. Γιατί γουστάρεις την Χριστίνα. Χριστίνα. Αρχίσουμε. Αλήθεια, να το λέω. Αρχίσουμε. Έλα ρε, τη Χριστίνα προχώρα στο διάλογο. Τραβάω τώρα, αυτό θα πουλήσει ρε. Άντε, άρχισα εγώ. Θα φύγει ρόβο, το αρέσει. Έτσι, μπράβο. Εδώ, Μίτσο. Ναι, εδώ είμαι. Κοίτα, με ρίξω πολύ, το κοιτάω πια. Εδώ πάμε σε κι αλλάξει τα φύτταρα, καμώ το. Έλα, πάμε. Πού έχει δέσει, ρε. Απάνω, προχώραση. Ρε, τι βλάκα. Μπρέκει τα από εκεί.
μαλάκι. Τώρα. Πάμε και πιο πριν στη σειρά, άρα. Τι σπάζω, μαλάκα. Σκυλί. Τι δες. Όχι, δεν κάνω. Για πού θέλεις να γίνει. Δεν σου πάρει. Περιμένω. Είχα μέσα στην ούλα πέρα να δω σκηνές. Θα το πω στον πατέρα σου. Ότι γουστάρει τη Χριστίνα. Ανέβα να πάμε. Μητσό. Θα μπει στο ίντερνετ. Θα μπει στο ίντερνετ. Θα το δει Χριστίνα. Κάτσε ρε, μου σου φάσε νεύρα, εντάξει. Το Παναγιώτη είσαι κατά στο κόλλο, αλλά μέσα στο λέβη του κάνεις άνθρωπος. Τι μαλακία που έλα του τώρα. Οπ. Προχωράτε ρε. Μη στο κατηφόρα δεν θα τρέξεις. Άντε φέρε να σου πω. Φέρε. Αυτό με δικό μου, θυμίστε μόλια. Άκου γουστάρει, άκου καλό γουστάρει. Aquí saremo, dai, dai. Buona. Κοίτα πρόσχε. Μαγιές, μετά θα το διέξουμε μου είσαι. Να το διέξουμε ρε φίλε, κοίτα. Θα μου κάνεις. Δεν με έκανα βίντεο σήμερα. Κάτσε ρε, έλα. Καταρχήν πάμε στη μαλακία πάνω. Καταρχήν πάμε στη μαλακία πάνω, λέω. Ναι, ωραία. Όχι. Πολύ διάζει. Και πάνε... Ναι. Εκεί είναι ένας βλάκας. Αχ, αμάξι. Τα καλύτερα είναι. Δεν έχει τίποτα. Τι μαλάκας. Καλά. Τραβάμε να κάνουμε κόλπα. Αντί για στη μαλακία. Το πω τα.